Καλώς τα παιδιά. Τι είναι, πεινάσαμε? Έλα μέσα κυρία μου, έλα μέσα. Έλα πάμε. Έλα. Έλα εδώ. Μπράβο, κάτσε. Κάτσε κοπέλα μου, έλα εδώ. Έλα. Τι θέλεις, γιατί φωνάζεις? Γιατί φωνάζεις παιδί μου? Θα έρθεις μέσα? Έλα. Κάτσε. Πάμε να το βάλουμε αυτόν εδώ. Πάμε. Άρε κάτι πίνες. Έλα μπρος. Περίμενε. Περίμενε παιδάκι μου. Τι είναι, πεινάς κι εσύ? Κάτσε. Περίμενε εκεί. Θα έρθεις? Έλα μέσα, έλα. Έλα να δεις τι σου έχω εδώ, έλα. Έλα εδώ παιδί μου, έλα εδώ. Τι έχω εδώ? Πάμε. Ωχ κορίτσι μου. Ωχ κοριτσάκι. Περίμενε. Τι είπες? Κάτσε, δώσε μου λίγο. Δώσε μου λιγάκι. Δώσε μου λίγο παιδί μου. Καλά φεύγω, καλά. Τι? Ναι, τι? Θα μου δώσεις λίγο? Όχι? Δώσε μου λίγο καλέ. Πω τι άγρια που είσαι παιδάκι μου. Πω τι άγρια που είσαι. Καλά κορίτσι μου, καλά. Φάτο. Εντάξει μωρό, φάτο. Ναι κοριτσάκι μου, εντάξει. Πάει κορίτσι μου, πάει. Φάει το φαγητό σου.